Καλησπέρα σας από το κλειστό του ΟΑΚΑ. Atlas League 1, πρεμιέρα, πρώτη αγωνιστική. Είναι οι Nothing But Nets, οι οποίοι πήραν και το τζάμπολ, με τα κόκκινα δηλαδή, απέναντι στους Tune Squad, στον όμιλο North, βορρά δηλαδή. Είχαμε ήδη το πρώτο σουτ, το τρίποντο άστοχο από τον Σταθάκη για τους Nothing But Nets. Οι Tune Squad έχουν τώρα την επίθεση με τον Ψαρά. Θα κάνει το δίποδο του μακρινό, είναι εύστοχος. Τάρας 2-0 μπροστά η Tune Squad. Η Nothing But Nets τώρα στην επίθεση με τον ξυπνητό. Γύρισε για τον Καραμανή. Απ' τη γωνία το τρίποντο ήταν άστοχο από τον Σανάη. Η Tune Squad πάνε προς τα μέσα. Το δίποντο είναι εύστοχο από τον Θωμά. Ο Θωμάς κάνει το 4-0 για την ομάδα του, για τους Tune Squad. Και ο Βλαχόπουλος τώρα έχει την μπάλα από την πλευρά των Nothing But Net. Ο Σανάη μυρίζει την μπάλα ο Σανθάκης. Υπήρξε παρέμβαση όμως από τον Τσαντσαλή. Έξω η μπάλα. Είναι Nothing But Nets με το Σταθάκι, τώρα παίρνει το τρίποντο, είναι εύστοχος. 4-3 μείωσαν οι Nothing But Nets. Εδώ είναι ο Ψάρας στην επίθεση για τους Tune Squad. Ο Θωμάς ξανά για τον playmaker τον Tune Squad. Το Ψάρας θα ευστοχίσει το μακρινό τρίποντο. Το ζήγησε, το πήρε, ευστόχησε. 7-3 το προβάδισμα για τους Tune Squad, οι οποίοι κλέβουν και την μπάλα. Στον διαδρομό προσπαθεί να μπει τώρα ο Ψάρας, αλλά δεν ολοκληρώνει την προσπάθειά του. Δεν πήγε μέχρι μέσα, τον έκλεισαν και του έκαναν φάουλ οι παίκτες των Nothing But Nets. Το σκορ στο 7-3. Ύστερα από τα πρώτα 2 λεπτά της αναμέτρησης. Εδώ ο ανάποδο το lay-up από τον Θωμά, αστόχησε, θετικό rebound όμως για τους Tune Squad. Άστοχο το shoot, το δίποντο. Το rebound το πήρε ο Σταθάκης, έδωσε για τον Σανάη. Ο Σανάη θα βρει στα αριστερά τον Βλαχόπουλο, αυτός για τον center των Nothing But Nets. Τον Καραμανή δηλαδή, ο οποίος ποστάρει ωραία. Νίκησε τον αντίπαλό του στην προηγουμένη περίπτωση και μείωσε σε 7-5 με τη βοήθεια του ταπλού, σημάδεψε σωστά. Η Tune Squad τώρα στην επίθεση, τον Τσαντσαλή. Βρίσκει τον Θωμά, θέλει να κάνει την κίνηση, ρολάρι, δεν τα καταφέρει όμως να βρει το σουτ. Ο Τσαντσαλής πάει προς τα μέσα, δύσκολη προσπάθεια, αστόχησε. Μια την πάτε πήραν το rebound με τον Βαμβακά. Ο Καραμανής έδωσε για τον Σανάη. Ξανά ο Καραμανής του ρολάρι. Δεν πέρασε όμως η πάσα του. Πήγε να βγάλει πάσα πλάγια στο τρίποντο. Το κλέψιμο το έκανε ο Σανσαλής. Ο Λιάπης τώρα θα κάνει την κίνηση αστοχή, όμως με το ταμπλό προσπάθησε, δεν τα κατάφερε και η μπάλα είναι εκτός παρκέ ξανά για τους Tune Squad πάντως. Ήδη όμως έχουμε το πρώτο time-out της αναμέτρησης. Ολοκληρώθηκε λοιπόν το time-out και αρχίζει ξανά το παιχνίδι με τους Tune Squad στην επίθεση. Ο Ψαράς όμως δεν θα κρατήσει την μπάλα, αυτό είναι το αναφορά. Παρενέβησαν εκεί και οι παίκτες των Nothing But Nets. Οπότε δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα στην κατοχή του ο παίκτης των Tune Squad. Έχασε την μπάλα εκτός παρκέ και τώρα είναι Nothing But Nets στην επίθεση. Ο Σανάη κλείστηκε από 2, βρήκε όμως τον Βαμβακά, αυτό τον στόχησε. Επιθετικό το rebound όμως για τους Tune Squad, για τους Nothing But Nets, συγγνώμη. Και έχουμε το καλάθι το οποίο πετυχαίνει ο ξυπνητός, το πρώτο του καλάθι. Ισοφάρισαν σε 7-7 οι Nothing But Nets, εδώ παραλίγο να γίνει και ένα λάθος από τους Tune Squad, αλλά κράτησε την μπάλα ο Ψαράς.
κάτω το καλάθι. Δεν τα κατάφερε όμως εκεί ο Λιάφης, ενώ φάνηκε ότι είχε πάρει καλή θέση, πόσταρε ωραία, όμως δεν ολοκλήρωσε καλά τη φάση. Και είναι Nothing Bad Net τώρα στην επίθεση. Είναι ελεύθερο το τρίποδο, όχι δεν θα το πάρει, θα δώσει την πάσα στο Σανάη. Ξανά όμως την μπάλα έξω. Θα το πάρει αυτό το τρίποδο, Καραμανής, και θα δικαιωθεί. Ο επιμένονικά θα λέγαμε, είχε την υπομονή πριν να μην πάρει το σουτ. Το πήρε με τη δεύτερη πάσα, δικαιώθηκε. Μπροστά είναι να την πατήσει με 17, κάνα και κλέψιμο τώρα, αλλά βιάστηκαν εκεί να βγάλουν συνδυασμό, δεν τα κατάφεραν, έκλεψαν οι Tune Squad. Έχει γίνει λίγο γρήγορο τώρα το μάτς και γίνονται κάποια λάθη. Πάει μέχρι μέσα ο Λιάπης, αλλά δέχτηκε την τάπα ψηλά εκεί από τον ξυπνητό. Ζητάει και φάουλ, δεν υπήρξε κάτι όμως σύμφωνα με τους ρέφερι. Πέρασε και ο Σταθάκης για τους Nothing Bad Net. Εδώ έχουμε ένα τρίποντο από μακριά, από αρκετά μακριά, ωστόσο είναι άστοχο για τη Tune Squad. Είναι Nothing Bad Net τώρα η επίθεση. Ο Βλαχόπουλος πέρασε την μπάλα για τον ξυπνητό, αυτός έξω στον Σανάη, μακρινό πολύ το τρίποντο, άστοχο. Πήρε το ρημάνο Ψαράς. Αλλάζει εκεί στη Woodside, ελεύθερο το τρίποντο, είναι άστοχο. Το έχασε ο Τσανσαλής, αλλά το τελικό rebound ήταν από τον Λιάπη, θα πετύχει το πρώτο του καλάθι. Μειώνει σε 19, 10 η Nothing Bad Net, 9 η Tune Squad. Εδώ η Nothing Bad Net είναι εκπληκτική ασίστ του Σανάη. Και ωραίο τελείωμα από τον Καραμανή που πήρε την μπάλα μέσα στο γραφτό. Ελεύθερος, δεν γίνονται να το χάσει. 12-9 το σκορ, πάρα πολύ ωραία η ασίστ του Σανάη. Η Tune Squad τώρα πέρασε και ο Μαμάτσιας, το παιχνίδι το νούμερο 1 για το Tune Squad. Εδώ η μπάλα έγινε ροφήση, όμως έκανε άκυρο πήγημα ο Λιάπης για το Tune Squad. Σημεία μήνα πάνω που φοβήθηκε προπάνω στην αδερφή την κάπα. Είχε σηκωθεί όμως, οπότε σωστά δόθηκε η παράβαση. Και η Nothing Bad Net τώρα στην επίθεση με τον Σανάη. Ο Σανάη δεν θα σου πέρει για τρεις τελικά. Ο Σταθάκης πάει κοντά στο καλάθι, ρόλαρε ωραία, αλλά δεν θα καταφέρει να τελειώσει σωστά τη φάση. Ο Ψαράς βγάζει μια πολύ ωραία πάσα εδώ στον Παπαδάτο. Αυτός πέτυχε το καλάθι. Βρίσκονταν σε 12-11 η Tune Squad. Εδώ η Nothing Bad Net ήταν στην επίθεση. Αυτός όμως ο Σταθάκης. Και έτσι οι Tune Squad έχουν την μπάλα. Ο Ψαράς ο Στάρ για 3. Είναι άστοχος σε τελικό rebound. Ξανά ο Ψαράς. Εδώ είναι ελεύθερος, αλλά διστάζει και ο Λιάπης. Ο Ψαράς θα κάνει το shoot, το jump shoot. Πολύ καλή προσπάθεια. Φτάνει στους 7 πόντους ο Ψαράς και βάζει ξανά τους Tune Squad με 13-12 προηγούνται αυτή τη στιγμή. Γυρίζει την μπάλα η Nothing Bad Net. Στη γωνία εδώ θα πάρει το τρίποντο. Θα το χύσει ο Βλαχόπουλος, αλλά είναι Nothing Bad Net και δίνει ξανά την κατοχή. Το Σανάη τώρα μένει με τη μέσα κλικτική ασίστ. Όχι όμως δεν σηκώθηκε. Δεν σηκώθηκε να σουτάρει εκεί ο Καραμανής, οπότε δεν είναι χρόνο της ασίστ. Έχουμε και αλλαγή για τους Nothing Bad Net. Ο Κοτσίφης πέρασε το παιχνίδι στη θέση του Καραμανή. Ο Τσίρις θα πάρει και με τη μία το σουτ. Μακρινό τίποτα, αυτό έχεις όμως. Ο Ψαράς έχει την μπάλα τώρα για το Tune Squad.
θα παίξει ωραία το pick and roll. Όμως αστόχησε ο Λιάπης, τελικά πήρε το δικό rebound, κέρδισε και το foul. Οπότε ο Λιάπης θα έχει την ευκαιρία του να πετύχει έναν ή δύο πόντους, μιας και θα εκτελέσει δύο ελεύθερες βολές. Ενώ έχουμε μπει στα τελευταία δύο λεπτά της πρώτης περίοδου. Ώρα για την πρώτη βολή από τον Λιάπη. Για να δούμε αν θα τα καταφέρει. Ευστοχή. Ο Λιάπης ήταν στους 3 πόντους. 14-12 προηγούνται οι Tune Squad. Εκτελεί και τη δεύτερη. Άστοχος αυτή τη φορά. Οι Νιάτι Μπανέκ πήραν το rebound με τον Τζιγνητό. Προσπαθούν να πάνε γρήγορα εκεί, δεν θα βγει χρειασμός όμως. Ο Σανάη κρατάει την μπάλα για τους Νιάτι Μπανέκ. Και τώρα είναι ο Στασάκης, πάει κοντά στο καλάτι. Γίνεται ένα deflection όμως, η μπάλα παραμένει στα χέρια του τον Νιάτι Μπανέκ. Ο Σανάη είναι ένα πάρα πολύ μακριά τρίποντο. Έλυγε και η επίδεση όπως φαίνεται. Και η Tune Squad πήραν το rebound. Προβλήτω με 14-12 τη στιγμή. Γυρίζει την μπάλα για να δούμε. Βγαίνει το pick and roll πάρα πολύ ωραία και εξαιρετική προσπάθεια. Ο Λιάπης το πέτυχε το καλάθι. 16-12 προηγούνται οι Tune Squad. Για να δούμε αν θα εξοχίσει και στη βολή ο Λιάπης. Ενώ έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Ο Λιάπης εξοχή. 6 πόντι του. 17-12 το σκορ. Προηγούνται αυτή τη στιγμή οι Tune Squad. Και η Nathan Barnett στην επίθεση. Εδώ είναι ο Βλαχόπουλος με την μπάλα. Πάει αριστερά από το διάδρομο, βρίσκει ελεύθερο τον Ξυπνητό. Σούταρε για τρεις, αστόχησε. Το rebound από τον Σαρά. Ο Σαρά θα πάρει το τρίποντο εδώ, εύστοχο. Ο Σαρά γίνεται ο πρώτος παίκτης που φτάνει σε διψήφιο αριθμό ποντών, φτάνει στους 10 δηλαδή. Και έκανε το σκορ 20-12 υπέρ των Tune Squad. Οι Nathan Barnett προσπαθούν τώρα, αλλά ο Βλαχόπουλος θα στοχεί στο δεξί layup. Επόμενο 10 δευτερόλεπτα και οι Tune Squad έχουν την τελευταία επίθεση από ό,τι φαίνεται της πρώτης περίοδου. Εδώ έχουμε ελεύθερο τρίποντο, όχι όμως είναι airball από τον Παπαδάτο. Μένουν 2 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο. Για να δούμε τι θα προλάβουν να κάνουν οι Nathan Barnett. Μακρινό τρίποντο, όχι. Άστοχο από τον Καραμανή. Τέλος πρώτης περίοδου λοιπόν, 20-12 μπροστά οι Tune Squad. Ξεκίνησε λοιπόν και η δεύτερη περίοδος του αγώνα. Η Tune Squad στην επαναφορά. Με τον Ξαρά τώρα να δίνει για τον Τσαντσαλή. Από εκεί με τον Θωμά. Πάει προς τα μέσα. Ρολάρι, γυρίζει με το δεξί. Δεξί που καστόχησε. Έκανε καλή παρέμβαση και ο Κοτσίτης τον εμπόδισε. Δεν του έδωσε το δικαίωμα να έχει εύκολο σουτ. Εδώ ο Κοτσίτης θα πάρει και το τρίποντο. Είναι άστοχος. Το λοιπόν θα το πάρει ο Ξαράς. Για τους Tune Squad. Εδώ πάει προς τα μέσα, αλλά έδωσε την πάσα ο Παπαδάτος στο Θωμά. Αυτός αστόχησε. Οι Nathan Barnett τρέχουν τώρα στον εθνιασμό. Έχουμε το καλάθι από τον Ξυπνητό. Ο Ξυπνητός φτάνει στους 4 πόντους από τη μεριά του. Μειώνει σε 20-14. Το καλάθι για τους Nathan Barnett. Που προφανώς τώρα θα προσπαθήσουν να μειώσουν τη διαφορά. Για να δούμε οι Tune Squad από τη μεριά τους τι θα καταφέρουν να κάνουν. Εδώ με τον Ξαρά να σηκώνεται. Ωραία προσπίση, ευστοχή. Φτάνει στους 12 πόντους. 22-14 μπροστά η Tune Squad. Είναι αυτή η μπανέ τώρα στην επίθεση με τον Κοτσίφη. Να δίνει για τον Καραμανή. Ο
του Καραμανής θα βρει τον Βλαχόπουλο. Πήγε να περάσει μπάλα στο γραφιστό τον Καραμανή, παρενέβησαν δύο παίκτες στον Tune Squad. Και τελικά η μπάλα είναι υπέρ των Nothing Bandit, αλλά απομένουν 4 δευτερόλεπτα για να λήξει η επίθεση. Έχουμε και αλλαγή για τους Tune Squad. Στο παιχνίδι περνάει ο Λιάπης. Ο Λιάπης στη θέση του Μαμάτσια. Επαναφορά τώρα για τους Nothing Bandit με τον Καραμανή. Εξυπνητός ο Καραμανής πάλι, shoot. Ήταν δίποντο mid-range από το πλάι, αστόχησε. Οπότε πήγε στο χρόνο φυσικά, αφού έλεγε η επίθεση. Είναι να γίνει το λάθος ο δάφτης του Squad. Τελικά σώζει την κατοχή ο Τσανκαλής, που πάει προς τα μέσα με παίρνει το δεξί διάδρομο και θα αστοχίσει παρά την πίεση του αντιπάλου του. 24-14, στο συν 10 πλέον η Tune Squad. Εδώ έχουμε την προσπάθεια για pick and roll, ανάποδο layup, δύσκολη προσπάθεια. Στέκεται άτυχος ο Νοσοδός Σταυτάκης, δεν του κάνει μπάλα το πατήρι. Ο Ψάρας εδώ πήγε μέσα τελικά, έκοψε την μπάλα έξω στην περιφέρεια. Για να δούμε εδώ οι Tune Squad τι μπορούν να κάνουν. Ωραία η ενέργεια από τον Θωμά, ωστόσο και αυτός άτυχος. Η μπάλα έκανε 2-3 αναπηδήσεις και και εκτός. Εδώ όμως μια ωραία προσωπική ενέργεια από τον Βλαχόπουλο που πετυχαίνει το πρώτο του καλάθι. Πήρε όλο τον αριστερό διάδρομο, πήγε με τη μέσα, δεν βρήκε αντίσταση, η ταχύτητα του μέτρησε εδώ. 24-16 μείωσαν οι Nothing Bandit. Διάμε τώρα τους Tune Squad που με υπομονή γύρισαν την μπάλα στην επίθεση, αλλά στόχησε ο Λιάπης. Και οι Nothing Bandit πήραν την μπάλα, ο Βλαχόπουλος έτρεξε, δεν βρήκε αριστερό διάδρομο. Έδωσε τον ξυπνητό ελεύθερος, αστόχησε, αδράνησαν λίγο οι υπηρεσίες των Tune Squad. Άρα τελικά κέρδισαν την κατοχή. Ο Ψάρας εδώ πήρε το rebound. Κατεβάζει την μπάλα, βγάζει πάρα πολύ ωραία πάσα για τον goal foul. Για τον goal foul του Θωμά. Ο Θωμάς φτάνει στους 4 πόντους. 26-16 το προβάδισμα πλέον για τους Tune Squad. Από αυτή την πολύ ωραία συνεργασία των δύο παιχτών, τον φιλοξενούμενο, και η συμπληρωματική βολή πλέον από τον Θωμά, ο οποίος έχει ήδη 4 πόντους. Είναι εύστοχος και στη βολή. 5 πόντοι του, 27-16 μπροστά η Tune Squad. Η Nothing Bandit τώρα στην επίθεση. Πίσω από την πλάτη, πάσα για τον Καραμανή, άστοχος. Έχουμε εξαιρετικό rebound. Foul. Ο Σταθάκης. Ο Σταθάκης θα το κερδίσει. Ο Σταθάκης εκτόξησε και στις δύο βολές. Μείωσαν οι Nothing Bandit σε 27-18. Τώρα έχουν την μπάλα λοιπόν και επαναφορά. Η μπάλα φτάνει στο Λιάπη, παρέμβαση όμως είχαμε deflection εδώ από την Nothing Bandit. Ο Καραμανής πήρε την μπάλα εδώ στο Βλαχόπουλο. Πάσα στην weak side, ο Σανά είναι ελεύθερος για τρεις, είναι άστοχος. Πήραν την μπάλα έτσι στο Squad και προσπαθεί να τρέξει χωρίς όμως να βγάλει φινιασμό ο Παπαδάτος. Η μπάλα πήγε στον Ψαρά. Θα σπέντει το screen, θα σουτάρει για 3. Αστοχή αυτή τη φορά. Το rebound για τους Nothing Bandit από τον Βλαχόπουλο, που προσπαθεί να τρέξει. Ο Σανάη κάνει την προσποίηση. Έχουμε τρίποντο
δεν του κάνει το χατήρι μπάλα του Κοτσίφη. Επιθετικό ρυμπάνω από τον Καραμανή και ο Σανάη ευστοχή για τρεις. Μείωσαν έτσι οι Νάθιν Μπαντίνς 27-21 και έχουμε time out. Επανέναξη λοιπόν του παιχνιδιού με τους Tune Squad να είναι στην επίθεση. Ο Παπαδάτος τώρα έχει την κατοχή της μπάλας. Έδωσε για τον Λιάπη. Ο Λιάπη σουτάρει για 2, είναι εύστοχος. Εύστοχος στο mid range. Λοιπόν 29-21 το προβάδισμα πλέον για τους Tune Squad. 8 εμπόδι του Λιάπη σε προσωπικό επίπεδο. Ο Σανάη τώρα ο Κοτσίφης. Ο Καραμάνης τώρα μπαίνει προς τα μέσα. Κοστάρι, θα βγάλει ελεύθερο τον ελεύθερο Σανάη τελικά. Δεν θα μπει η μπαλά. Ήταν ελεύθερο το τρίποδο, αλλά δεν του έκανε το χατήρι μπαλά. Επιθετικό λοιπόν παρόλα αυτά από την Νάτι Μπαρνέτ. Ελεύθερο είναι το τρίποδο τον Βλαχόπουλο, αλλά άστοχο. Ο Ψαράς πήρε το rebound και έρχεται το φάουλ. 29-21 το σκορ υπέρ των Tune Squad. Και η επαναφορά με τον Ψαρά. Να δίνει για τον Παπαδάτο. Εσείς θα αναλαμβάνει αυτή τη στιγμή το κατέβασμα της μπάλας για τους Tune Squad. Θα βγει εδώ pick and roll ξανά με τον Ψαρά και τον Λιάπη. Ο Λιάπης εκτελεί, τελειώνει ιδανικά τη φάση, φτάνει στους 10 πόντους. 31-21 προηγούνται οι Tune Squad για δεύτερη φορά στο μάτι. Κάνουν τη διαφορά στους 10 πόντους, έχουν προηγηθεί και με 11 βέβαια, οπότε δεν είναι η μεγαλύτερη διαφορά αυτή. Τρίποντο βλέπω έδειξαν διευθύντες, ναι. Το πέτυχε ο Σαφτάκης, έφτασε στους 8 πόντους. 31-24 μείωσαν οι Νάτι Μπαρνέτ. Εδώ όμως έχουμε φάουλ, το οποίο κέρδισε ο Θωμάς για τους Tune Squad. Το χρεώθηκε ο Κοτσίφης από την πλευρά των Nothing Barnett. Αυτό σημαίνει ότι ο Θωμάς θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Ο Θωμάς είναι άστοχος στην πρώτη βολή. Κάνει και τη δεύτερη παρόλα αυτά εδώ ο Θωμάς. Παραμένει στο 31-24. Τρέχουν το παιχνίδι Νάθιν Μπαρνέτ. Ο Σανά για τον Κοτσίφη. Παίρνει το τρίποντο ελεύθερο και δεν θα το βάλει όμως. Δεν του έχουν πάει καθόλου μέχρι τώρα. Τρίτο άστοχο τρίποντο αν δεν κάνω λάθος. Από τον συγκεκριμένο παίκτη. Εδώ η Tune Squad με τον Θωμά και τον Τσανσαλή. Ο Τσανσαλής θα πάρει το τρίποντο. Δεν είναι καλό όμως, αστόχησε η Νάθιν Μπαρνέτ τον Βλαχόπουλο να παίρνει το διάδρομο από αριστερά, εκπληκτική ενέργεια, αλλά αν είναι δυνατό θα λέει. Είναι απίστευτο το πως βγήκε η μπάλα έξω. Νομίζω δεν θα το περίμενε κανείς, φαίνονταν θα πήγαινε μέσα και όμως κάνει πολλές φορές την μπάλα τεχνίσια. Αυτό έγινε τώρα. Εδώ θα πάρει το ελεύθερο τρίποδο Ψαράς, άστοχος, και δεν μπάλα θα λέγαμε μπήκε και βγήκε. Εφηδιασμός τώρα για τον Σανάη να πετύχει το καλάθι από τον Νάθιν Μπαρνέτ. Ο Σανάη φτάνει στους 5 πόντους και 31-26 μείωσαν την Νάθιν Μπαρνέτ. 5 πόντους στη διαφορά, δείχνουν τόσο ότι μπορούν να ξαναπτύξουν φυσικά το παιχνίδι. Άλλωστε υπάρχει πολύ δρόμος ακόμα. Εν τω μεταξύ όμως ο Ψαράς έκανε ωραίο κόψιμο από τα αριστερά. Στη ρακέτα πήρε την μπάλα στο σωστό σημείο. Τελείωσε τη φάση εξαιρετικά. Έχει αθλητικά προσόντα πλούσια άλλωστε. 33-26 μπροστά η Tune Squad. Εντάξει το τρίπο του Βλαχόπουλου δεν μπήκε. Έχασαν εδώ και κύριε Νάθιν Μπαρνέτ να ρίξει διαφορά στους 4 πόντους. Και έχουμε τρίποντο το οποίο είναι εύστοχο από τον Λιάπη. Ο Λιάπης έχει φτάσει στους 13 πόντους για τους Tune Squad. 36-26, αμέσως η διαφορά πήγε στους 10. Ο Σανάη δοκίμασε ένα τρίποντο, αστόχησε για τον Νάθιν Μπαρνέτ.
Στην σκουάτ στο φαμένο βάλει αφιλιασμό. Ο Θωμάς κρατάει την μπάλα, δεν μποσάρει. Πάσα πίσω την πλάτη όμως λάθος εδώ. Λάθος πάσα τον Μαμάτσια. Ο Θωμάς δεν γίνοντας ψυχή κάτω, πολύ χαμηλή πάσα. Ο Σανάη, ο Καραμανής ξανά ο Σανάη. Ο Σανάη εδώ, για όμως θα κάνει, θα επιλέξει το μακρινό τρίποντο. Έκανε step back. Ευστόχησε ο Σανάη, πολύ ωραία προσπάθεια. Έφτασε στο 8 πόντους ο Σανάη. 36-29 μείωσαν οι Νάθεν Μπαρνέτ. Ελεύθερο εδώ στο μακρινό δίποντο, αλλά είναι άστοχο από τον Λιάπη. Οι Νάθεν Μπαρνέτ τώρα προσπαθούν, τους βολεύει από όσο είναι ο πιο γρήγορος ρυθμός και στους προσπάθειους τους. Ωραία πάσα του Καραμανή, αλλά έχει χρεωθεί με 3 δευτερόλεπτα, ήταν πολύ ώρα από ό,τι φαίνεται στη ρακέτα. Και η κατοχή, α όχι, μπερδευτήκαν και ακόμα και η Νάτου Μπανίτ διαμαρτύρονταν για 3 δευτερόλεπτα, αλλά τελικά γιατί έχουν δώσει φάουλ και υπάρχει και τα ημάτια του παιχνίδι. Έχουμε λοιπόν την επανέναρξη του αγώνα. Η Νάτου Μπανίτ είναι στην επίθεση. Προσπίση, ελεύθερο τελικά το τρίποντο από τον Βλαχόπουλο, αλλά άστοχο. Ο Σταυδάκης ήταν αυτός που έκανε την προσπίση και έδωσε την πάσα. Εδώ το τρίποντο είναι άστοχο από τον Τζαρά για τις Team Squad. Αμέσως τρίποντο και είναι άστοχο. Έχουμε λοιπόν την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. 36-29. Επαρχόμαστε λίγο. Λοιπόν, ξεκίνησε και πάλι το παιχνίδι, το δεύτερο ημίχρονο. Η Νάθιν Μπαρνέτ στην επίθεση. Αμέσως τρίποντα από τον Σανάη και είναι εύστοχο. Ο Σανάη, αν δεν κάνω λάθος, είναι το τρίτο εύστοχο τρίποντο του. Έφτασε στους 11 πόντους. Είναι ο πρώτος φορές της ομάδας του. Και ο μόνος με διψηλό αριθμό πόντων. 36-32 μείωσαν η Νάθιν Μπαρνέτ. Εδώ Ψαράς ποστάρει, γυρίζει, αλλά έκλεισαν σωστά οι Nothing Bad Net, δεν του επιτρέψαν εκεί να βρει τον συμπαίκτη του που είχε κόψει. Είχε κόψει τη ρακέτα μέσα, αλλά δεν πέρασε πάσα. Η κατοχή πάντως παρέμεινε για το Spin Squad. Έβγαλαν την μπάλα Nothing Bad Net. Ο Ψαράς σε ένα τρίποντο αστόχησε, αλλά νέος με κορμπάντα του Spin Squad. Ο Παπαδάτος θα προσθεθεί να σωτάρει για τρεις. Την μπάλα δεν του έκανε χατήρι. Ο Σανάη πήρε το rebound για τους Νάθιν Μπαρνέτ. Προσποίηση. Και έχουμε το δίποτο με πεταχτάρι θα λέγαμε από τον Καραμανή. 36-34 μείωσαν οι Νάθιν Μπαρνέτ. Στο καλάθι. Είμαστε πάντα για την πρώτη αγωνιστική της Atlas League 1 στον Όμιλο North, στο ΆΚΑ δηλαδή. Εδώ οι Tune Squad θα κερδίσουν το φάουλ με τον Θωμά που πόσταρε. Ο Βαμβακάς το χρεώθηκε. Σωστά ήταν φάουλ. Οι Tune Squad τώρα είναι επαναφορά στον Τσαντσαλή να παίρνει το δίποντο να στοχεί. Επιθετικό ρημάνος και καλάθι από τον Θωμά. Ο Θωμάς θα φτάσει στους 7 πόντους. 38-34 το προβάδισμα πλέον για το Tune Squad. Αστόχησαν εδώ είναι την Μπαρνέτ, αλλά κρατάνε την κατοχή τη διεκδίκηση της μπάλας. Είναι αθυμπανέ τώρα η επίθεση ο Σανάη με ένα αρκετά μακρινό τρίποδο. Άστοχος όμως. Το rebound το πήρανε οι Queen Squad και ο Ψαράς τώρα τρέχει. Δεν θα κελήσει γρήγορα εδώ ο Θωμάς. Θέλει να ποστάρει. Γυρίζει, διπλή προσποίηση και δύσκολο καλάθι. Ωραία προσπάθεια από τον Θωμά. 40-34 το σκορ υπέρ των Queen Squad.
Και τώρα η Νάθη Μαντέν με τον Καραμανή να κατεβάζει αυτή τη στιγμή την μπάλα, δίνει για το Σανάι. Ωραία η εναλλαγή της μπάλας, αλλά επέμεινε με πάσα ο Σανάι και δικαιώθηκε, γιατί βρήκε τον Βαμβακά που ευστόχησε από μέσα απόσταση. Και έτσι μειώνουν οι Νάθη Μαντέν σε 40-36. Και τώρα η Tune Squad με τον Θωμά. Ο Ψαράς θα σωθεί στο δίποτο. Πήρε το rebound εδώ ο Ξυπνητός. Ο Καραμανής. Το Σανά εδώ θα διστάσει για τρεις για να ό,τι θα κάνει. Δεν πέρασε ασύστο, η πάσα που πήγε να κάνει. Έκλεψε ο Ψαράς. Τρέχει, τελικά το μείνει μπάλα. Γιατί δεν σουτάρε. Κρατάνε όμως την κατοχή του Tune Squad. Ο Τενταλής τώρα. Για να δούμε εκεί διπλό σκρίνει από τους φιλούς. Τελικά θα βγάλει έξω το τρίποντο. Πάει τελικά μέχρι μέσα ο Παπαδάτος, έκανε το drive από τα δεξιά και ευστόχησε. 42-36 υπέρ των Tune Squad. Και είναι αυτή που τώρα στην επίθεση. Ο Σαθάκης ωραία για το Σανάι, πάρα πολύ ωραία. Η φάση και ο Σαθάκη και ο Σανάι σχεδόν ανεβαίνει στους 13 πόντους. Η Νάθιγκ Μπαρνέτ μείωσαν στους 42-38. Η Tune Squad τώρα στην επίθεση. Ρόλαρ εκεί, γύρισε ο Λιάπης, δέχει την τάπα όμως. Και τώρα ο Σανάι ψάχνει ωραία, πάρα πολύ ωραία πάσα. Δεν τελείωσε όμως η φάση εκεί. Ο Βαμβακάς, ελεύθερο το τρίποντο, άστοχο όμως από το Σαθάκι και η Tune Squad κερδίζει την κατοχή. 42-38. Ο Τσαντζαλής τώρα έχει διπλό σκιν ξανά. Θα πάρει το δίποντο με ταμπλό εκεί, εύστοχος ο Τσαντζαλής. 44-38 μπροστά πλέον η Tune Squad. Η Nothing But Net. Το Σανάι να παίρνει το τρίποντο που είναι άλλο. Όχι, όχι, τρίποντο, τρίποντο ήταν. 44-40 το σκορ. Ο Σανάι ανέβηκε στους 15 πόντους. Εν τω μεταξύ αστόχησαν εδώ οι Tune Squad. Έχουν ξανά την κατοχή της μπάλας. Ωραία πάσα για το Σανάι με ταμπλό. Δεν δικαιώθηκε για την επιλογή του αυτή. Και οι Tune Squad έχουν την μπάλα με τον Τσαντζαλή. Ο Παπαδάτος για τον Θωμά που πάει κάτω από το καλάθι ανάμεσα σε δύο αστοχή. Κάνει το φόλο όμως και θα βρει τον στόχο με τη δεύτερη προσπάθεια. 11 η πόντα τον Θωμά, ο οποίος έκανε το 46-40 υπέρ της ομάδας του, τον Tune Squad. Εδώ ο Καραμανής με ταμπλό. Δεν θα του κάνει το χρόνο πάνω από το πατήρι. Ας το πούνε οι Nothing But Net. Προσπάθεια για φιλιασμού, πάρα πολύ ωραία το καλάθι από τον Παπαδάτο. 48-40 προηγούνται οι Tune Squad. Λάθος εδώ. Και οι Tune Squad κέρδισαν την μπάλα. Προηγούνται με 48-40 αυτή τη στιγμή. Ανέμεσα σε δύο εκεί. Ο Λιάπης κλείστηκε. Καθαρή άμυνα, λέει ο διαιτητής. Την μπάλα εκτός παρκέ. Ο Ψαράς εδώ δεν θα τα καταφέρει. Οι Nothing But Net τώρα κέρδισαν την μπάλα.
ξυπνητός, θα πάρει το δίποντο. Ωραία προσπάθεια, είχε εμπιστοσύνη στο χέρι του και δικαιώθηκε την προσπάθεια του. 48-42 μειώνουν οι Νάτι Μπαρνέτ. Εδώ έχουμε πίσω το τελευταίο τρίλεπτο του τρίτου δεκαλέπτου. Οι Toon Squad εδώ θα πάρουν ένα τρίποντο. Έμοιαζε λίγο βιαστικό από τον Χασαλή, αλλά πήραν το δικό rebound. Αυτό έχει όμως Βολιάπης, το τρίποντο που τον κύψε. Τρέχουν τώρα οι Νάτι Μπαρνέτ, είναι ελεύθερος ο Σανάη. Αυτό έχει όμως ο τρίποντο, ευχαριστώ το rebound. Ο Σανάη. Για να δούμε τι θα κάνει εδώ και γραμμή, πάτησε γραμμή. Ο Βλαχόπουλος, όπως υπέδειξε ο ρέφερι, και έτσι χάνουν την ευκαιρία εδώ οι Νάτι Μπαρνέτ να πλησιάσουν κι άλλο. 48-42 το σκορ. Και η Toon Squad στην επίθεση των Σαρά. Ωραία η ενέργεια πήγε μέχρι μέσα από το Θαλής, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει το ιδανικό τελείωμα. Ας το έξε με το ταμπλό εκεί. Όμως εδώ ξανά γραμμή του Κοτσίνη που έβαλε ένα πίθανο σουτ, αλλά δεν μέτραγε. Και time out στο παιχνίδι. Άρχισε λοιπόν και πάλι το match με τους Toon Squad να είναι στην επίθεση. Προηγούνται και με 48-42, θυμίζουμε. Ο Τσανταλής τώρα για τον Ψαρά. Θα πάρει το τρίποντο. Πραγματικά είναι εύστοχος. 17 η πόντη του Ψαρά. Βρήκε λίγο περιθώριο, τόσο ήθελε, δικαιώθηκε. 51-42 μπροστά η Toon Squad, εν τω μεταξύ ένα ακόμη λάθος τρίτο διαδοχικό, αν δεν κάνω λάθος, για τους Νάτι Μπαρνέτ. Και 51-42 το σκορ πάντα υπέρ των Toon Squad, οι οποίοι έχουν την ευκαιρία τώρα να περάσουν να κάνουν πάλι μισή διαφορά αν εστοχίσουν. Ωραίο το pick and roll και έχουμε foul. Ο Λιάπης το κερδίζει, το έκανε ο Βλαχόπουλος. Οπότε ο Λιάπης, αφού ήταν στην προσπάθεια για σουτ, θα εκτελέσει δύο βολές. Για να δούμε αν το προβάδισμα της ομάδας του θα γίνει και πάλι διψήφιο, ύστερα από λίγη ώρα. Εύστοχο στην πρώτη βολή, πράγματι. Έφτασε στους 14 πόντους. 52-42 το σκορ για τους Toon Squad. Και τώρα η δεύτερη βολή από τον Λιάπη. Όχι, αυτή δεν είναι εύκολη, από κάτω πέρασε. Ίσα που βρήκε το διπτάκι. Και το σκορ παραμένει στο 52-42. Έχουμε και αλλαγή από τους Νάτι Μπαρνέτ. Βγήκε ο ξυπνητός και μπήκε ο Καραμανίνος. Και επαναφορά τον Βλαχόπουλο για τον Σανάη. Οι δύο τους συνεργάζονται, ο Καραμανίνος τώρα και ο Σανάη. Έξω η μπάλα, προσποίηση, ρολάρισμα μέχρι μέσα, άστοχος όμως ο Σταθάκης. Και η Toon Squad στον διασμό, άστοχο. Φαινομενικά εύκολο ήταν, αλλά δεν τα καταφέρει στην αρχή ο Τσανταλής, αλλά ήταν εκεί ο Παπαδάτος που πήρε το Super Bounce και εξόχισε. Ήταν τόσους 8 πόντους. 54-42 μπροστά η Toon Squad. Εδώ διπλή προσπίση και καλά θα Κωνσταντάκη. Φτάνει στους 10 πόντους, 54-44 μείωσαν οι Νάτι Μπαρνέτ. 5-14 για να δούμε λίγη η τρίτη περίοδος και τρίποντο από τον Σαρά. Εκπληκτική προσπάθεια. 57-44 τέλος της περίοδου υπέρ των Toon Squad. Καλά. Ξεκίνησε λοιπόν η τέταρτη περίοδος, η Toon Squad στην κατοχή της μπάλας. Προηγούνται
και με 57-44. Ο Ψαράς θα πάρει ένα μακρινό τρίποντο, όχι, δεν θα τα καταφέρει αυτή τη φορά. Το σκορ παραμένει λοιπόν στο 57-44, 13 πόντοι διαφορά. Και οι Nothing Barnett τώρα θα προσπαθήσουν να ξαναμπούν στο παιχνίδι για να δούμε αν θα τα καταφέρουν. Ο Καραμάνης βρίσκει το Σανάι, γυρίζει μπάλα. Τρίποντο, όχι, ο Κοτσίφης δεν τα καταφέρνει. Οι Kill Squad τρέχουν γρήγορα στον συνδυασμό. Τάπα όμως. Ο Βατάτος πήγε μέχρι μέσα, δέχεται την τάπα από τον Βλαχόπουλο. Πάντως η κατοχή παραμένει στους Tune Squad. Ο Μαμάτσιας. Ο Βλαχόπουλος παρεμβαίνει. Δεν θα καταφέρει να κλέψει. Ο Λιάπης πήρε την μπάλα. Η μπάλα έφτασε στη γωνία για 3. Ελεύθερο στον Μαμάτσια. Και είναι μέσα. Για πρώτη φορά η διαφορά πηγαίνει στους 16 πόντους, 60-44 μπροστά η Tune Squad. Ο Σανάι κέρδισε ένα φάουλ εδώ. Επαναφορά την μπάλα για τους Tune Squad. Για τους Nothing Barnett, συγγνώμη. Ο Καραμανής στη γωνία. Εδώ είπα να πάει στον Κοτσίφ. Στον Κοτσίφ που θα πάρει το τρίποντο. Είναι το πρώτο του εύστοχο. Βρίσκει πόντι του. Πολύ ωραία προσπάθεια και δύσκολη. Αφού ήταν μαρκαρισμένο το τρίποντο. 60-47. Μείωσαν οι Nothing Barnett. Οι οποίοι κλέμουν και την παρά τώρα. Ο Σανάι κάνει μια προσπάθεια να τρέξει. Ο Κοτσίφης θα πάρει και αυτό το τρίποντο. Δεύτερο συνεπόμενο. Να λοιπόν ο Κοτσίφης ήταν άστοχος γενικά, αλλά τώρα ξαφνικά παίρνει φωτιά, θα λέγαμε. Πετυχαίνει δύο σερι τρίποντα και μειώνει σε 60-50. Προσπαθούν τώρα ένα τριμπαντέν για να δούμε. Οι Tune Squad έχουν την κατοχή πάντως. Με το Θωμά τώρα να πηγαίνει κοντά στο καλάθι. Θα κάνει την κίνηση πώς θα στόχισε. Ο Καραμανής για τους Nothing Barnett δεν πέρασε. Εδώ ελεύθερο το τρίποντα από τον Βλαχόπουλο, άστοχο όμως. Και οι Tune Squad κρατάνε διαφορά σε διψήφια επίπεδα. Έχουν και την κάτω της μπάλας με τον Ψαρά. Πάει αντίθετα από το screen. Πάει προς τα μέσα, τον Ρέκλου Σανέ, αλλά βρήκε ελεύθερη πάσα στο τρίποντο. Ήταν άστοχο από τη μεριά του Παπαδάτου, αλλά στην διεκδίκηση της μπάλας η Nothing Barnett είναι αυτή που θα κερδίσει την κατοχή. Και ο Βλαχόπουλος θα κατεβάσει την μπάλα για τους Nothing Barnett, θα οργανώσει την επίθεση. Βρίσκει τον Σταθάκη. Βλαχόπουλος πάει στα μέσα, ελεύθερος τελείως ο διάδρομος, αλλά από περιβολική σιγουριά θα λέει κανείς ότι χάνεται αυτό το καλάθι. Εκπαρέσει το φάουλ. Φάουλ του Κοτσίφη. Το κέρδι σε Ψαράς. Ήταν το τρίτο φάουλ του Κοτσίφη. Και οι Tune Squad θα έχουν την μπάλα. Απομένουν περίπου 7 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Ο Τσανταλής βρήκε τον Παπαδάτο. Πάει προς τα μέσα. Θα έχουμε όμως κλέψιμο. Είναι στην πανέτηση με τον Καραμανή. Τρέχουν ο Βλαχόπουλος. Δεν μπορεί εκεί να πάει μέχρι το καλάθι. Ο Σανάι προσπείται. Ο Κοτσίφης. Κανένα ο Σανάι. Θα το πάρει το τρίποντο και είναι έξω και αυτό. Τρίτο διαδοχικό τρίποντο για τους Nothing Barnett. Ο Σανάι εξοχή για τέταρτη φορά σε σούτ τριών πόντων και μείωσαν σε 60-53 είναι πλέον η Nothing Barnett. Επανήλθε σε μονοψήφια επίπεδα η διαφορά. Εδώ το δίποντο που πήρε ο Θωμάς με καλές προϋποθέσεις. Δεν είναι εύκολο όμως. Και η Nothing Barnett έχουν μια νέα ευκαιρία. Ο Βλαχόπουλος θα το κοτσίσει. Ο Σταθάκης κάνει προσπίση, πάει μέχρι μέσα. Ωραία προσπάθεια. Και φτάνει στους 12 πόντους, 60-55.
Η Νάθιν Μπανέτ ρίχνει ξαφνικά διαφορά στους 5 εκεί που είχε φτάσει στους 16. Από 60-46 πηγαίνει το σκορ στο 60-55. Τρέχουν ένα 9-0 σερία αυτή τη στιγμή. Για να δούμε τι είναι σκορ, τι μπορούν να κάνουν. Θα κερδίσουν φάουλ εδώ, χαμηλά. Ο Τενθαλής το κέρδισε. Η Tune Squad στην επίθεση με τον Σαρά. Ανάμεσα σε δύο ο Μαμάτσιας κλείνεται, ο Θωμάς πάει προς τα μέσα. Ανάμεσα σε δύο, δύσκολη προσπάθεια από τον καταφέρει ο Θωμάς και έχουμε καλάθι. 13 πόδια από τον Θωμά. 62-55 το σκορ υπέρ των Tune Squad. Η Νάθιν Μπανέτ τώρα στην επίθεση. Ωραία, πάσα για τον Καραμανή. Ήταν σε καλή θέση αλλά δεν τα κατάφερε εκεί. Λάθος από τον Μαμάτσια για τον Τσίσπατ. Εφηλιασμό. Ο Σανά για τον Βλαχόπουλο. Απίστευτο αλλά το χάσε. Το αριστερό λέει από τον Βλαχόπουλο. Και έχουμε φάουλ. Το κέρδισε ο Τσαντσαλής. Το έκανε ο Σταφάκης. Πάνω φορά απ' έξω για τους Tune Squad. Για να δούμε. Ο Παδάτος πάει προς τα μέσα. Δύσκολη προσπάθεια με ταμπλό. Παραλίγο αλλά άστοχος. Ο Καραμανής βρίσκει τον Σανάι. Περνάνε. Επίθεση. Έχουμε και το δίποντο εδώ, είναι εύστοχος ο ξυπνητός που τόσο γενικά έχει, όπως έχει δείξει σήμερα το mid-range. Κάνει στους 8 προσωπικούς πόντους. 62-57 στους 5 πόντους διαφορά. Προβάδισμα για τους κύριους που ατμόχουν και την μπάλα. Μπαίνει μέχρι μέσα αλλά είναι άστοχος ο Τσαντσαλής. Είναι την Μπανέτ τώρα σε μια ευκαιρία να μιλήσουμε ακόμα περισσότερο για να δούμε τι θα κάνει ο Σανάι. Στον ελεύθερο εκεί Κοτσίφη για τρεις. Ο Κοτσίφης εκείνη τρίτο, τρίτο τρίποντο από την μεριά του. Κάνει σε 9 πόντους και η Νάθιν Μπανέτ μείωσαν σε 62-60. Το καλά στο παιχνίδι από τους 16 πόντους που κάνανε πριν από λίγο. Εντυπωσιακή η προσπάθεια τους αυτή τη στιγμή. Για να δούμε. Τρίποτα από τον Ψαρά. Όχι, δεν θα κάνει το χατήρι μπαλά. Ο Καραμανής πήρε το rebound για τον Νάθιν Μπανέτ. Θα τεβάσει την μπάλα. Έκλειψαν όμως εδώ η Tune Squad. Ηρεμία και το παιχνίδι δεν βιάζεται. Δεν κάνει βιαστική επίθεση. Ο Μαμάτσιας περιμένει τους παίκτες. Ο Τσαντσαλής τώρα πάει προς τα μέσα. Δεν είναι για το Θωμά. Δεν θα καταφέρει αυτό. Και θα βγάλει και την μπάλα. Έχουμε λοιπόν time out αυτή τη στιγμή. Ξεκίνησε λοιπόν και πάλι το παιχνίδι. Οι Νάθιν Μπανέτ έχουν μειώσει στους 2 πόντους διαφορά και έχουν και την μπάλα. 62-60 το σκορ. Ο Καραμανής για τον Κοτσίφη, ξανά ο Καραμανής. Στη good side στο Σανάι, ελεύθερος. Τρίποντο είναι και ναι. Μεγάλη ανατροπή για τους Nothing But Net. Ο Σανάι προσφυγεί για πέμπτη φορά σε τρίποντο σήμερα. 63-62 μπροστά η Nothing But Net. Έφτασε 21 πόντους. Ο Σανάι, ο Ψαράς ανεμαξιά στόχηση για τους Tune Squad, οι οποίοι δείχνουν να έχουν χάσει την ψυχολογία τους. Άλλωστε και είχαμε 16 πόντους πριν από λίγο και τώρα χάνουν ένα. Ωραία πάσα για το Σανάι. Όμως όχι. Βλούπερ. Αυτό διαφέρει μια ώρα το κάνει. Γίνεται και αυτά.
χαρά σου πήγε να τεστάρει, τελικά πατάει γραμμή. Δεν θα τα καταφέρουν ούτε θα βγουν την Tune Squad. Και έχει Nothing But Net με τον Καραμανή να κάνει την επαναφορά για τον Σπανάη. Και ξανά ο Καραμανής θα κατεβάσει την μπάλα. Θα πάρει το δίποντο άστοχος. Πήρε το λιμάνο Ψαράς. Πάει μέχρι μέσα και κερδίζει το φάουλ. Το φάουλ από τον Κοτσίφη. Είναι το τέταρτο φάουλ του Κοτσίφη. Στη γραμμή των βολών ο Ψαράς. Εύστοχος. Και οι Tune Squad ισοφαρίζουν σε 63-63. Μέσα και η δεύτερη. 19 πόντια από τον Ψαρά. 64-63 το προβάδισμα πλέον για τους Tune Squad. Ενώ απομένουν 1 λεπτό και 15 δευτερόλεπτα για τη λήξη του match. Για να δούμε, γίνεται μάχη. Ο Σανάη εδώ ελεύθερο το τρίποντο, όχι, έχασε ευκαιρία εδώ ο Σανάη και η Tune Squad με τον Ψαρά τώρα, τον πιέζει ο Σανάη, για να δούμε. Προσπαθεί να του κλέψει την μπάλα, κρατάει ο Ψαράς, πάει να πάρει το σκουν, μένει κοντά του Σανάη, θα πάρει το τρίποντο, το πίεση όχι, ο Ψαράς αλλά επιθετικό ρημάνι για τον Tune Squad από τον Τσαντσαλή. Και να απομείνει 40 δευτερόλεπτα στον διατόλου του μάτς. Τρίποντο, airball από τον Λιάπη. Δεν τα καταφέρνει εδώ. Και η Nothing But Net στην επίθεση. Με τον Καραμανή τώρα. Και το Σαββάκι. 25 δευτερόλεπτα πλέον για το τέλος του αγώνα. Για να δούμε. Ο Καραμανής για το Σανέκο έκοψε, αλλά κλέβουν την μπάλα η Tune Squad. Με τον Τσαντσαλή εδώ να είναι καθοριστική παρέμβασή του αυτό το μπιφλέξο που έκανε. Και ο Ψαράς πήρε την μπάλα. Οπότε είναι συμπληρωμένα τα φαούλ, είναι άτομα να έχουν συμπληρώσει τα φαούλ τους. Είναι αντιθέσεις με τους Tune Squad που έχουν κάνει μόλις ένα. Οι Tune Squad λοιπόν είναι μπροστά με 64-63 και ο Ψαράς στη γραμμή των βολών. Θα αυξήσει τη διαφορά στους δύο πόντους 65-63 υπέρ των Tune Squad. 16,6 δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Άστοχος η δεύτερη, αλλά εξαιρετικό μάλλον από την παρέμβαση του Θωμά. Ο Ψαράς πήρε το μπάλα και έχουμε φάουλ. Καθοριστικό εδώ το ποινικό rebound. Στα 12,9 δευτερόλεπτα για το τέλος του μάτς. Ο Ψαράς πάει πάλι στη γραμμή των βολών. Εύστοχη πρώτη. Φτάνει στους 21 πόντους. 66-63. Μέσα και η δεύτερη και κάπου εδώ, 67-63. Παίρνουν σημαντικό προβάδισμα οι Tune Squad. Ενώ έχουμε time out, για να δούμε μετά το time out αν η Nothing But Net μπορούν να ξαναπούν στο παιχνίδι. Επανερχόμαστε λοιπόν μετά από το time out. Είναι άτομα net για να δούμε τώρα αν θα μπορέσουν να μειώσουν και να ξαναπούν το παιχνίδι. Καραμανή στην επαναφορά. Προσπίση, τρίποντο. Άστοχο. Τα 8 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη. Ο Σαντάκης δεν τα κατάφερε και η Tune Squad πήρε το rebound. Το παιχνίδι τελείωσε. Η Tune Squad μπαίνουν με το δεξί στην Atlas League 1 στον όμιλο North του ΟΑΚΑ. Κέρδισαν 67-63. Αυτά λοιπόν από εμάς. Καλό σας βράδυ.